στιγμή έχουμε μία έξαρση αγοραπολισιών για εξοχικές κυρίως κατοικίες, λόγω του ότι θα αυξηθούν τα όρια για τη χρυσή βίζα από το Σεπτέμβριο του 2024 και μετά. Συγκεκριμένα, υπήκοοι τρίτων χωρών εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν θέλουν να αποκτήσουν ακίνητο στην Ελλάδα, με δυνατότητα, με άδεια παραμονής στη χώρα μας, για αυτούς και για την οικογένειά τους, το όριο αυτή τη στιγμή είναι 250.000 ευρώ. Από 1 Σεπτεμβρίου, για Αθήνα, Θεσσαλονίκη και για όλα τα νησιά με πληθυσμό πάνω από 3.000 κατοίκους, το όριο ανεβαίνει στις 800.000. Γίνεται λοιπόν εύκολα αντιληπτό ότι θα μειωθούν οι αγοραστές, γι' αυτό τρέχουν όλοι να προλάβουν τώρα την αύξηση του ορίου της Golden Visa για να εξασφαλίσουν Golden Visa και θα εκλείψουν πολλοί αγοραστές αυτής της μερίδας, αυτής της κατηγορίας από 1 Σεπτεμβρίου. Άρα λοιπόν τι σημαίνει αυτό, ότι τώρα οι τιμές εξοχικής κατοικίας είναι σε άνοδο λόγω αυξημένης ζήτησης, γιατί καθορίζονται πάντα αυτά τα μεγέθη από την προσφορά και τη ζήτηση, και από 1 Σεπτεμβρίου θα έχουμε μία υποχώρηση των τιμών στις εξοχικές κατοικίες. Τώρα, όσον αφορά τις κατοικίες που απευθύνονται, που είναι σε αστικά κέντρα και απευθύνονται για κύριες κατοικίες, κυρίως για Έλληνες. Τους προηγούμενους μήνες, επειδή υπήρχε το πρόγραμμα «Το σπίτι μου» που αφορούσε μεταχειρισμένες κατοικίες, δηλαδή παλιές κατοικίες, κατασκευής πριν το 2007, όμως αυτές συμπαρέσυραν και τις τιμές των καινούριων κατοικιών. Το πρόγραμμα αυτό έχει λήξει, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να έχει περιοριστεί η ζήτηση είτε για καινούργια σπίτια, είτε για μεταχειρισμένα, γιατί δεν υπάρχει το πρόγραμμα αυτό. Επίσης, αρνητικός παράγοντας είναι τα υψηλά επιτόκια των στεγαστικών δανείων. Αυτή τη στιγμή, για να πάρει κάποιος ένα στεγαστικό δάνειο, το κόστος, το επιτόκιο, είναι πάνω από 6%, το οποίο είναι αρκετά υψηλό και απαγορευτικό σε πολλούς για να αποκτήσουν ιδιόκτητο σπίτι. Άρα λοιπόν είναι περιορισμένη η ζήτηση και εφόσον είναι περιορισμένη η ζήτηση έχουμε πτωτικές τάσεις στις τιμές.